σας πηγαίνω σε ένα άλλο φεστιβάλ. Στο φεστιβάλ ταινιών μικρού μήκους, εδώ στη Δράμα, ένα διεθνές φεστιβάλ, από όλη την Ελλάδα ασχολούνται, σε όλη την Ελλάδα μάλλον, κόσμος έρχεται εδώ στη Δράμα, κάθε τέτοια εποχή, κάθε χρόνο, να παρακολουθήσει, αν όχι να συμμετάσχει, σε αυτό το πραγματικά σπουδαίο φεστιβάλ που γίνεται στη Δράμα. Όμως, εγώ δεν θα πω πολλά, γιατί έχω μεγάλη χαρά και μεγάλη τιμή να φιλοξενώ εδώ μέσω Skype όμως, γιατί αυτή την περίοδο γίνεται χαμός εκεί στη Δράμα. Κύριε Σακαρίδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλλιτεχνικός διευθυντής, λοιπόν, του Φεστιβάλ Μικρού Μήκους, Ταινιών Μικρού Μήκους, εδώ στη Δράμα μας. Πώς είναι η περίοδος αυτή? Καταρχήν, είμαστε έτοιμοι. Έτσι. Για το φεστιβάλ το οποίο θα αρχίσει στις 2 Σεπτεμβρίου, δηλαδή την ερχόμενη Δευτέρα. Τη Δευτέρα. Και θα κρατήσει μια εβδομάδα, όπως πάντα, από τις 2 με τις 8 Σεπτεμβρίου. Περιμένουμε εκατοντάδες χιλιάδες μικρομικάδες, όπως το λέμε, στην πόλη της Δράμας. Με πλούσιο πρόγραμμα. Και για μένα, που είμαι σκηνοθέτης, η Δράμα, όπως και για τους συνεργάτες μου, αλλά και για τους ανθρώπους του σινεμά, είναι το μέρος που έχουμε κάνει τις πρώτες μας φιλίες, έχουμε φέρει τις πρώτες μας ταινίες, για 3 δεκαετίες δηλαδή, η γενιά μου, που είναι ο Λάνθιμος, είναι ο Θανάσης ο Νεοφώτιστος, ο Γιώργος ο Ζώης, έχουμε έρθει σε αυτή την πόλη, η οποία είναι η Μέκα του σινεμά. Ακριβώς. Και ουσιαστικά έχουμε αναλάβει σαν ομάδα δημιουργών από το 2020 το φεστιβάλ. Μια εποχή δύσκολη μέσα στην πανδημία, αλλά και μια εποχή που ουσιαστικά μας έκανε να σκεφτόμαστε λίγο έξω το κουτί, out of the box. Ναι. Και ουσιαστικά εφαρμόσαμε, εξυγχρονίσαμε το φεστιβάλ. Τα ψηφιακά μας πάνε πάρα πολύ καλά. Παρακολουθεί όλη η Ελλάδα το φεστιβάλ μέσα από την πλατφόρμα μας. Πέρσι είχαμε 130.000 μοναδικούς χρήστες. Και στις αίθουσες, που φέτος είναι 5, αυξήσαμε τον αριθμό. Αυτό θα έλεγα, γιατί αυξήσατε τον αριθμό φέτος. Ναι, έχουμε, ναι. Ουσιαστικά έχουμε 3 θερινά, ναι, και 2 κλειστές αίθουσες, γιατί πέρυσι είχαμε sold out σε όλες τις παραστάσεις και ουσιαστικά φέτος με τα μεγάλα αφιερώματα που κάνουμε στα πανεπιστήμια θα έρθει πάρα πολύ νέος κόσμος και δεν ξέρω αν θα χωρέσουν όλοι για να δουν τις ταινίες από στην οθόνη. Αλλά σίγουρα θα χωρέσουν την πόλη της Δράμας, που είναι ένα μεγάλο φεστιβάλ, με πάρα πολύ πλούσιο πρόγραμμα. Όπως είπαμε, είναι σε 5 αίθουσες. Το εθνικό διαγωνιστικό που πάντα δεσπόζει. Βεβαίως. Το ελληνικό σινεμά, όπως ξέρετε, είναι στη μικρού μήκους, που ξέρουμε εδώ και 5 χρόνια σαν ομάδα. Είναι στα κορυφαία του κόσμου. Οι ελληνικές ταινίες πηγαίνουν σε όλα τα μεγάλα φεστιβάλ. Έτσι και το φεστιβάλ της Δράμας, ανάλογα, επειδή παίζει τις πρεμιέρες, το εθνικό διαγωνιστικό του είναι πολύ δυνατό και φέτος έχουμε εξαιρετικές ταινίες. Και έχουμε τα πάντα, έχουμε δηλαδή σπουδαστικές, networking, short film hub, pitching, green films, animation, ταινίες για παιδιά, ταινίες από παιδιά, σινεμαθέραπη για όλους. Έτσι υποσχόμαστε ένα, ας το πούμε, αξέχαστο 7ήμερο και μια έτσι κινηματογραφική νεανική γιορτή. Καταπληκτικό. Κάθε χρόνο τέτοια εποχή γεμίζει η Δράμα, λοιπόν, και με δημιουργούς ή συμμετέχοντες στις ταινίες, αλλά φυσικά και από πολύ κόσμο που απλά έρχεται να δει. Όχι μόνο από τη Δράμα βέβαια, αλλά από όλη την Ελλάδα. Αυτό, εσείς έχετε αναλάβει την διεύθυνση εδώ και 4 χρόνια, τρία. Ναι, ναι, από το 2020. Από το 20, μπράβο, 4 χρόνια λοιπόν, ναι, 24 τώρα.
Τι βλέπετε να αλλάζει σε αυτό το φεστιβάλ, τι φιλοδοξίες έχετε, πού αλλού θα πάει, γιατί κάθε χρόνο όλο και καλύτερα. Έτσι το βλέπουμε εμείς. Ναι, κοιτάξτε, έχουμε πολύ μεγάλη ευθύνη όσον αφορά, όπως σας είπα, η μικρού μήκους και γενικά το ελληνικό σινεμά πάει πάρα πολύ καλά, οπότε ναι. Είναι δυσκολότερο να μείνεις στην κορυφή παρά να προσπαθείς να φτάσεις. Ναι. Και θέλουμε να κάνουμε εκπαιδευτικά προγράμματα σε όλα τα επίπεδα. Επίσης, φέτος αναπτύσσουμε την αγορά και το industry, όπου ουσιαστικά θα βοηθήσουμε αρκετούς σκηνοθέτες, νέους σκηνοθέτες, οι οποίοι θα έρθουν στη δράμα και με επιμορφωτικά σεμινάρια, εργαστήρια, πάνελ και συζητήσεις και συναντήσεις, αλλά και να τους φέρουμε σε επαφή με επαγγελματίες για να μπορέσουν να προχωρήσουν. Από εκεί και πέρα, αυτό που έχει αλλάξει είναι... Η γνώμη μου είναι ότι έχει κατεβεί ο μέσος όρος της ηλικίας. Ναι. Το εθνικό σπουδαστικό έχει φέρει μια άλλη γενιά, η οποία δεν υπήρχε. Είναι η τρίτη χρονιά φέτος που έχουμε το εθνικό σπουδαστικό. Και κάνουμε δύο αφιερώματα που θα φέρουν εκατοντάδες νεαρούς κινηματογραφιστές από τα πανεπιστήμια. Κάνουμε το αφιέρωμα στην κινηματογραφική σχολή του Πανεπιστημίου, του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ναι. Που συμπληρώνει 20 χρόνια και φυσικά θα παίξουμε ταινίες από το δικό μας. Το ΕΑΠ συνεργάζεται με το Φεστιβάλ Δράμας και τον Δήμο Δράμας και θα παίξουμε κάποιες ταινίες, τις πρώτες ταινίες των εργαστηρίων που κάνουμε για το προπτυχιακό που άρχισε εδώ και 2 χρόνια. Οπότε... Ναι, μπορώ να πω ότι έχει κατέβει ο μέσος όρος ηλικίας. Το βλέπουμε και από τα ψηφιακά μας προγράμματα. Είναι 18 με 25 το μεγαλύτερο, έτσι, η μεγαλύτερη ομάδα. Αλλά και εμείς οι μεγαλύτεροι, οι οποίοι ουσιαστικά το ξέρουμε το φεστιβάλ, εγώ το ξέρω 3 δεκαετίες πλέον, ναι. Το χαιρόμαστε, βλέπουμε τις νέες τάσεις στο σινεμά. Και επίσης όλη η γενιά μου, παραδείγματος χάρη, θα έρθει ο Γιώργος Μαυροψαρίδης, ο μοντέρ ουσιαστικά όλων των ταινιών του Γιώργου Λάνθιμου. Ναι, να κάνει ένα masterclass και θα είναι ο πρόεδρος της Επιτροπής στο Διεθνές Διαγωνιστικό. Οι οποίοι εννοείται είναι εκεί για να δώσουν τα φώτα τους και να... έτσι να μεταδώσουν και την εμπειρία τους, αλλά και όλη αυτή τη γνώση η οποία διαθέτουν. Ναι. Ναι, καταπληκτικό. Μάλιστα, αυτές είναι σπουδαίες κατακτήσεις για ένα φεστιβάλ, έτσι δεν είναι? Είναι πολύ σπουδαίες κατακτήσεις και ένα πρόγραμμα το οποίο ουσιαστικά είμαι πολύ περήφανος είναι το πρόγραμμα που κάνουμε όλη τη χρονιά στη δράμα με επίδοξους δραμηνούς, οι οποίοι ουσιαστικά είναι επίδοξοι κινηματογραφιστές. Κινηματογραφιστές, ναι. Ξεκινάει τον Οκτώβριο, το έχω αναλάβει εγώ και η ομάδα μου και ουσιαστικά ξεκινάμε από το σενάριο. Mm-hmm. Φέτος ξεκινήσαμε με 50 συμπολίτες του φεστιβάλ. Mm-hmm. Και οι οποίοι η υπόσχεση ήταν να μάθουν κινηματογράφο, σενάριο, να αναπτύξουν ένα σενάριο και η ταινία την οποία θα καταλήξουν ουσιαστικά θα παιχτεί στο φεστιβάλ. Φέτος έχουμε 12 τέτοιες ταινίες, πέρυσι είχαμε 6 και ήταν ουσιαστικά η μεγαλύτερη συμμετοχή της πόλης δράμας σε προβολή. Φέτος έχουμε το κλασικό χώρο που ακόμα στην δράμα το λένε Αρένων. Είναι το σχολείο, ναι, που πολλοί από τους δραμηνούς έχουν μεγάλη συναισθηματική, έτσι, σχέση. Ναι. Τώρα λέγεται το πρώτο γυμνάσιο. Εκεί λοιπόν θα στήσουμε ένα σινεμά
και θα παίξουμε τις ταινίες του εργαστηρίου, ναι. Στις οποίες μπορώ να πω ότι συνεργάστηκαν πάνω από 500 δραμηνοί σε διάφορους ρόλους που βοηθήσανε ή παίξανε ή ήταν πίσω από την κάμερα στις 12 αυτές τις ταινίες. Καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Αυτό θα γίνει την άλλη Παρασκευή, νομίζω, έτσι, στις 6. Αυτό θα γίνει, ναι, είναι δύο μέρες, είναι Πέμπτη και την Παρασκευή. Α, και Πέμπτη. Μάλιστα. Δεν το θυμόμουν για την Πέμπτη. Ωραία. Και Πέμπτη και Παρασκευή. Μάλιστα. Οπότε έχουμε μία ολόκληρη εβδομάδα με να απολαύσουμε κινηματογράφο μικρού μήκους ταινίες. Ναι. Έχουμε 211 ταινίες από 39 χώρες, 7 διαγωνιστικά τμήματα και ουσιαστικά έχουμε στα διαγωνιστικά αυτά τμήματα γύρω στις 148 ταινίες. Οπότε ναι, εννοείται η πόλη της δράμας, όπως θα ξέρετε και στην Καβάλα, είναι μια πολύ θερμή πόλη και με τη βραδινή ζωή που υπάρχει, οπότε ανανεώνεται πάρα πολύ αυτό αυτές τις μέρες, οπότε προσφέρει διάφορες έτσι, πτυχές της ψυχαγωγίας σε όλα τα επίπεδα, όλες τις ώρες. Έτσι, ακριβώς. Εξάλλου, εμείς εδώ στην Καβάλα πάρα πολλοί έρχονται στη δράμα κάθε χρόνο να παρακολουθήσουν κάποιες από τις ταινίες του φεστιβάλ. Είναι σημείο αναφοράς. Βέβαια, για όλη την Ελλάδα, από την Αθήνα, από παντού έρχονται στη δράμα για να παρακολουθήσουν. Οπότε, ναι, οφείλουμε όλοι να στηρίζουμε αυτό το θεσμό πια. Πόσα χρόνια είναι το φεστιβάλ ταινιών μικρού μήκους? Φέτος συμπληρώνουμε 47 χρόνια. 47 χρόνια, να. Είναι θεσμός. Ναι, είναι πολύ σημαντικό που στηρίζεται εδώ και τόσα χρόνια από το Δήμο της Δράμας. Mm-hmm. Εννοείται τα τελευταία χρόνια από το Υπουργείο Πολιτισμού και την Περιφέρεια. Ένα φεστιβάλ το οποίο είναι στην περιφέρεια. Εγώ έχω μεγαλώσει στην επαρχία, στη Βόρεια Ελλάδα. Ξέρω πολύ καλά πόσο διψάμε και για πολιτισμό και πώς στηρίζουμε και πάμε σε ό,τι πολιτιστικό γεγονός γίνεται. Είτε είναι θέατρο, είτε είναι σινεμά, είτε είναι συναυλία. Γιατί όλο τον χρόνο είναι κάτι σπάνιο. Όλο και γίνεται πιο σπάνιο, ειδικά τα live events. Οπότε είναι καλό που στηρίζονται και από την πολιτεία, αλλά κυρίως και από τον Δήμο της Δράμας. Έτσι, καταπληκτικό. Λοιπόν, είναι αλήθεια αυτό που είπατε, γιατί βλέπω και εδώ στην Καβάλα, όποτε έρχονται παραστάσεις, είτε συναυλίες, είτε θεατρικές παραστάσεις, αμέσως εξαντλούνται και τα εισιτήρια και ο κόσμος σπέβδει να τις απολαύσει. Ωστόσο, εγώ θέλω να κάνουμε και άλλη μια κουβέντα, να έρθω εκεί στο γραφείο σας, να τα πούμε από κοντά, εκεί στον τόπο αυτό που γίνεται το φεστιβάλ. Οπότε θα το κανονίσουμε και αυτό. Βεβαίως. Θέλετε? Τέλεια. Θα χαρούμε πολύ να σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Οπότε, όμως, η πρώτη μας συνάντηση θα είναι από Δευτέρα, που ανοίγει τις πόρτες του το φεστιβάλ, εκεί στη δράμα, για μια ολόκληρη... Ναι. Ναι, ναι, τη Δευτέρα στις 7 η ώρα αρχίζει με την τελετή έναρξης και την Κυριακή στις 8 του μήνα θα δώσουμε τα βραβεία, είναι η τελετή λήξης. Όλη την εβδομάδα από το πρωί, από τις 10 η ώρα ξεκινάνε οι εκδηλώσεις μέχρι το αργά το βράδυ. Οπότε υπάρχει κάτι για όλους και για όλες τις ηλικίες. Ακριβώς, ακριβώς αυτό. Ανυπομονούμε, θα τα πούμε εκεί λοιπόν. Σε πρώτη φάση τη Δευτέρα στην έναρξη και όποτε υπάρχει, ανάλογα, έχετε ταινίες για όλα τα ενδιαφέροντα, όπως είπατε, προγράμματα μάλλον για όλους. Οπότε θα τα πούμε εκεί, τη Δευτέρα, στη δράμα. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν καλή εδώ. Αντάμωση. Θα τα πούμε από κοντά. Καλή συνέχεια. Γεια χαρά. Γεια σας. Γεια σας.